Πήγα να την πνίξω χθες το βράδυ. Γιατί? Γιατί, Πέτρο μου, τι σου έκανε? Απλώς μην ξανασηκώσεις χέρι πάνω μου. Τέλος πάντων, θα γίνει κάτι κακό. Φοβήθηκα, μην έπαθες κακό. Έπαθα. Πήγα να κάνω φόνο. Τι? Σήκω, είσαι παγωμένη, έρχεται η άλλη. Και άλλοι, πόσες είμαστε σε αυτή τη συνέβρεση? Σήκω. Πέτρο, τι έγινε? Γιατί μου κάνει Είναι λιώμα από το πιώμα. Αυτή το άδειασε αυτό. Το κρασί είναι η απόδειξη πως ο Θεός μας αγαπά και μας θέλει ευτυχισμένους. Και τι ήρθες να κάνεις εδώ, ευτυχισμένη? Απόπειρα ευτυχίας? Γιατί τέτοιο ψύχος χειμώνιασε πια. Είναι παγωμένη, πρέπει να την πάω σπίτι. Γιατί με παίρνεις τα χέρια, παντρευτήκαμε? Οι μετοχές ανέβηκαν, ξενοφών. Με την περιουσία σας μια χαρά τα πάτε. Την υγεία σας δεν βλέπω να φροντίζετε. Στη συναισθηματική μου περιουσία οι μετοχές μου πάνε κατά διαόλου. Λοιπόν, θα σου πω κάτι, ξενοφών, που δεν το έχω πει ποτέ σε κανέναν. Βάλε μπράντι. Πρωί. Πίνω όταν μου φεύγει η μαγιά, όχι όταν φεύγει ο ήλιος. Λοιπόν, ο λόγος που αντέδρασα στο γάμο της κόρης μου με τον Κομνηνό, και αντιδρώ ακόμα δηλαδή, δεν είναι μόνο η επαγγελματική μου κόντρα. Και ξέρεις κάτι, ξενοφών, να τη βράσω την επαγγελματική κόντρα, Ξέρεις πολύ καλά ότι εγώ δεν φοβήθηκα ποτέ κανέναν. Τότε ποιος ο λόγος που κάνατε όλο αυτό το σαματά για το γιο του Κομνηνού? Η γυναίκα του, η Ισιδώρα. Είναι δίγαμος ο γιος του Κομνηνού? Ο πατέρας Κομνηνός, ξεροφών. Ξύπνα. Τώρα ησύχασα. Squeeze my hand, Miss Gish, if you want to. There are people here. Γιατί έχει τόσο κρύο? Τώρα. Break my heart, Miss Gish. I won't tell you to stand and fight. I won't ask you to retreat when they leave the night. Leave the lights. My eyes won't play nice. Pointing you when Τι τραβά ο άνθρωπος? Την έγδισες? Ναι, και τώρα την τίνω. Πού βρίσκομαι και έχει τέτοιο ψύχο? Στην Αλάσκα. Σε Ιγκλού. Την εννοεί την ερώτηση? Άσε με ρε Μαρούλα. Είναι μεθυσμένη η κοπέλα. Όλα είναι χάρτινα, όλα είναι ψεύτικα. Όλα τα ακούσαμε. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι η γυναίκα που αγαπήσατε τότε είναι η γυναίκα που έχει ο Κομνηνός τώρα. Ήταν ο χορός του κολεγίου, θυμάμαι. Πώς βρεθήκαμε ξαφνικά στο κολέγιο? Έχασα το δρομολόγιο. Εγώ χόρευα με μια συμμαθήτριά μου, Κάτσε ξερφών. Κάτσε να σου δείξω μισό λεπτό, Να σου δείξω αμέσως.
Λοιπόν, πρόσεξε, σου μιλάω τώρα για τη βραδιά που γνώρισα την Ισιδώρα, έτσι. Λοιπόν, για κάνε εσύ τη συμμαθήτρια. Μην αστιεύεστε. Βρε, κάνε τη συμμαθήτρια που σου λέω τώρα. Σας παρακαλώ. Εκεί πάνω στο χορό που λες γυρνάω, τη βλέπω, τα κάνω, Καλά, σου μιλάω για μια κούκλα. Αλλά κι εγώ βέβαια ένα κουκλί ήμουν εκείνη την εποχή, Σε παρακαλώ, δεν θέλω αηδίες. Την έριξα αμέσως με την πρώτη ματιά. Φιγούρα. Δεν κάνουμε entertainment. Ήμασταν 6 μήνες μαζί. Έκανα όμως μια στραβή και την έχασα. Τις τα φορέσατε. Δεν τρώγεστε. Μια κουτσουκέλα έκανα. Εκεί. Ήταν μια εποχή που τις φούντωναν τις κοπέλες τότε και δεν τις φούντωνω τώρα. Στο θέμα μας, γιατί φουντώνω εγώ και φεύγω. Τέλος πάντων, ήμουνα μαζί με το φίλο μου το Σωτήρη στο night club Μαύρος Γάτος. Είχαμε πιει λίγο. Τώρα θέλεις λίγο το πιωτό, λίγο η φούντωση της γιώτης. Του δώσατε και κατάλαβε. Και εκεί τελείωσαν όλα, Ξενοφών. Ο κολλητός μου, ο Σωτήρης Κομνηνός, με κάρφωσε στην Ισιδώρα και αυτή με παράτησε και έφυγε. Μετά από λίγο καιρό έμαθα πως τον παντρεύτηκε. Και από τότε είναι μαζί του. Εσείς δεν την έχετε ξαναδεί. Γιατί το έκανε αυτό ο κολλητός σας? Γιατί πολύ απλά δεν ήταν κολλητός μου, Ξενοφών. Ένας ψυχρός υπολογιστής ήταν, κατάλαβες. Και η Ισιδώρα εκείνη την εποχή ήταν μια πλούσια, μια σπάνια νύφη, όπου μαζί της τα φτιαχνόταν. Όπως και έγινε. Το ίδιο κάνει και ο γιος του με την Κατερίνα. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί πιστεύω ότι το παιδί μου θα κακοπεράσει μαζί του? Γι' αυτό. Ναι, το νερό είναι εντάξει, το έχω ετοιμάσει ήδη. Μπράουνις με παγωτό. Ναι, μπράουνις. Όχι σε σένα, ναι. Ζεστό νερό, ναι. Όχι καυτό. Κάτσε μισό λεπτό να μαζέψω τα μαλλιά. Οκ, ρυδίσου και μπες μέσα. Θα τη δεις γυμνή, ρε. Θα μπεις κι εσύ. 2-2 στην πανιέρα. 2-2. Σε γουσταρεί? Είναι μεθυσμένη, ρε. Ευκαιρία. Όλα πιο εύκολα. Σκάσε, Μίλτο. Γδίσου, Κατερίνα. Πολύ γρήγορα το προχωράς. Ρε σε γουστάρει, λέμε, φωσφανάρι. Σε παρακαλώ, κάνε αυτό που σου λέω, γιατί θα γίνεις παγωτό. Δίνεται. Ναι. Από πίσω κίνηση τι λέει? Από πίσω... Καλά, είσαι πολύ κρετίνος τώρα, Μίλτο, Δεν θα μπεις κι εσύ στη μανιέρα? Ερωτικά καλέσματα ακούω. Άψε, ρε. Με ποιον έχεις τηλεδιάσκεψη? Πόση ώρα να την αφήσω στην κολυμπήθρα? 20 λεπτά. Αν σου πει ότι πονάει, δώσει παρακεταμόλη. Όχι μασάζ, μπορεί να κάνει δερματικές βλάβες. Όχι αλκοόλ, μπορεί να κάνει αγκιοσύσπαση. Μας πρόλαβε. Έκανε αγκιοσύσπαση? Όχι, δεν έκανε αυτή η αγκίωσης. Αυτή έκανε ένα ωραιότατο μεθύσι. Ένα ολόκληρο μπουκάλι κρασί κατέβασε. Πόρε φίλε. Πες της να κουνήσει το σώμα της. Κούνα το σώμα σου, μωρό μου. Κούνα το σώμα σου. Άκου αερόμπιξ. Κούνα το σώμα σου τώρα. Το κουνάει? Ολόκληρο παλιροϊκό κύμα σήκωσε. Άρα έχει δυνάμεις. Τι μου λες ότι είναι εξαντλημένη? Τη μια είναι εξαντλημένη, την άλλη είναι τρελή. Για μένα λες? Τι? Όχι, για μια άλλη. Λοιπόν, πρόσεχε τι, τα μάτια 14. Μιλτό, ευχαριστώ, ρε. Άστη στο μπάνιο, θα έρθω να τη βγάλω εγώ από εκεί. Μιλτό, ας το διάλο, ρε.
Δεν θα μπεις και εσύ μέσα? Όχι, προτιμώ το κρύο νερό εγώ. Τι τραβά ο άνθρωπος. Εγώ καταλαβαίνω γιατί έχω πέσει τα τάρταρα. Εσύ γιατί είσαι σαν την ιτιά την Κλέουσκα, μου λες? Να χρησιμοποιείτε καλύτερες παρομοιώσεις, παρακαλώ. Δεν είναι της κλάσης μου. Ξενοφών, άσε τις χόγξες και πες μου τι έχεις. Ακούστε, κύριε, δεν θα με τρελάνετε εσείς με τα ερωτικά σας. Πώς? Πάντα πίστευα ότι η μεγάλη σας αγάπη ήταν η Ήρμα, η μάνα της Κατερίνας. Θυμάμαι από τότε που έφυγε και για πολλά χρόνια, καθόσασταν στο γραφείο σας μες στη μαύρη απελπισία ακούγοντας Ήρμα Λαντούς. Είχα φοβηθεί ότι θα πέφτατε σε κατάθλιψη. Και τότε ευτυχώς βρέθηκε στο δρόμο σας ο Μάικλ Τζάκσον και αρχίσατε να ξεδίνετε. Και τώρα ξαφνικά μαθαίνω για την Ισιδώρα. Και πριν λίγο καιρό πάλι εντελώς ξαφνικά παντρευτήκατε την Μπίμπου, την Μπόμπα, τη Μύριαμ, θέλω να πω. Αποφασίστε, γιατί με πιάνουν τα ψυχονευρωτικά μου. Ηρέμησε, Ξενοφώνη, ηρέμησε, σε παρακαλώ, μη συγχύζεσαι. Έλα, κάτσε εδώ πέρα. Έλα. Άκουσε, Ξενοφώνη. Έτσι είναι η καρδιά. Αγαπάει και ξαναγαπάει. Αγαπάει και ξαναγαπάει. Δεν είναι τσιγκούνα. Μπορεί να αργεί λίγο, αλλά μετά ξαναχτυπά. Και εκεί που νομίζεις ότι δεν πρόκειται να ξαναγαπήσεις, σου ξαναπροκύπτει. Αστείο, Με τόσο κόσμο μέσα, αυτό δεν είναι καρδιά. Το μετρό είναι. Η Ήρμα δούλευε στην εφημερίδα μου και... Μη μου πείτε ότι κι αυτή τη ρίξατε με την πρώτη χορευτική φιγούρα. Η Ήρμα ήταν ένα κορίτσι γεμάτο φως. Την παντρεύτηκα χωρίς δεύτερη σκέψη. Αλλά εκείνη έφυγε και μ' άφησε μόνο στη ζωή. Επίσης χωρίς δεύτερη σκέψη. Μου χάρισε όμως την Κατερίνα. Και έφυγε αμέσως μετά τη γέννη. Η Κατερίνα παντρεύτηκε το γιο του εχθρού μου και έφυγε κι αυτή. Είδες, Ξενοφώνη, ό,τι αγαπάω φεύγει. Αρνήθηκα το γάμο της κόρης μου για να ξορκίσω την κακοτυχία μου. Ό,τι αγαπάω να το χάνω. Δεν τα κατάφερα. Βλέπεις, Ξενοφώνη, είμαι τόσο σημαντικός στο να διαχειρίζομαι χρήματα, αλλά τόσο ασήμαντος μπροστά στη ζωή. Πού πας, παιδί μου, έτσι τρεγκλίζοντας? Θα βρω μια γωνιά να κλάψω, κύριε. Κλάψε εδώ που έχει άπλα. Ποτέ μπροστά σε κόσμο, κύριε. Έβαλε ψύχρα ξαφνικά. Να σας φέρω ένα κουβερτάκι. Κλάψε πρώτα, να ξεθυμάνεις και μετά φέρε μου εκείνη την καρό που μ' αρέσει. Ναι, δεν είσαι πια παγωμένη. Νομίζεις? Πάγωσαν όλοι. Σώπα. Δεν είναι να σωπαίνω, έχω θέματα. Νιώθω σβησμένη. Είναι από την εξάντληση και το κρύο. Σβησμένη από μνήμες. Πώς είναι αυτό εδώ το νησί, σβησμένο από το χάρτη. Ησύχασε. Δεν είμαι τίποτα για κανέναν. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Είσαι. Είμαι. Είμαι. Για σένα. Είμαι. Είσαι.
πολύ. Στη θάλασσα. Ήταν απόπειρα ευτυχίας που είπε άλλη. Υπάρχουν φιλιά που δεν λένε τίποτα. Υπάρχουν φιλιά που τα λένε όλα. Πώς πάει? Το κεφάλι μου. Χτυπάς, φυλάς, τι κάνεις? Να, χάνεται από τον πυρετό, δεν τη βλέπεις? Όχι, ξάπλωσε. Είσαι εξαντλημένη, δεν είσαι? Είμαι. Κάνε σως λοιπόν. Κοίτα χάλια. Κοίτα πώς την κατάντησε ένας άγγελος. Ποιος άγγελος? Αυτός, παιδί μου, που την παράτησε με τον ηφικό στο χέρι. Άγγελο τον λένε. Ναι. Μεγάλο βόδι μιλάμε, ούτε που έψαξε να τη βρει. Ναι, ούτε έψαξε. Γι' αυτό και αυτή ήπια, έγινε φέση και πήγε και έπεσε στο νερό. Και πού τα ξέρεις εσύ αυτά? Αυτή μου τα είπε. Αυτή σου τα είπε κιόλας. Και τι άλλο σου είπε? Δεν κατάλαβα πολλά πράγματα, Πέτρο μου. Αφού δεν έχει συνέχεια η σκέψη της, πετάγεται από το ένα θέμα στο άλλο. Όλα είναι χάρτινα. Όλα είναι ψεύτικα. Και η μόνη αλήθεια είναι η πίκρα μου. Ορίστε, τώρα τι είπε? Όχι εγώ, η Λαμπέτη το έλεγε. Ήρμα Λαντούς. Και πού κολλάει η Λαμπέτη με τον ντους? Εκείνος τα άκουγε. Και τον άγγελο λέει. Βινίλιο. Παλιά νόμιζα ότι το βινίλιο ήταν κακάο. Αστείο. Μετά κατάλαβα ότι ήταν δύσκολο. Τι λέει? Τα λόγια του σαν βρισιά και η πλάτη του τείχος. Μου σπάγε τα νεύρα όταν με έδιωχνε. Κατάλαβες, της μίλησε άσχημα, της γύρισε την πλάτη και μετά την έδιωξε. Είναι μεγάλος διάολος αυτός ο άγγελος. Αστείο. Τι να σου πω, σκάσαμε στα γέλια. Πρώτη φορά νιώθω ότι πάω να πηχάνω. Τον μπουσουλά. Μισό λεπτό, παιδί μου, χάνεις τώρα. Τι έχασες και σιγά τα αυγά. Έναν άντρα έχασες. Αν σου πω εγώ τι έχω χάσει. Όχι, δεν θέλω. Σε έχει κάνει μεγάλη ζημιά αυτός ο άντρας. Μάλιστα. Και ξέρεις, η ερωτική απογοήτευση δεν ξέρεις που μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο. Ξέρω, πώς δεν ξέρω. Στον όρμο του φεγγαριού την οδήγησε. Φοβήθηκα, μην έπαθες κακό. Έπαθα. Τι είδες στον όρμο του φεγγαριού? Πήγε να πνιγεί, μαρούλα μου. Τι με ρωτάς τώρα κι εσύ? Τι θόλωσε το κρασί σου, Πέτρο μου? Ειλικρινή την έκανε το κρασί μου. In vino veritas. Τι είπε τώρα? Στο κρασί βρίσκεται η αλήθεια. We started walking, then we learned to run. I still don't know what we're running from. Χάθηκε η αγάπη μου και το τραγούδι μου και αυτά που πίστευα όλα γκρεμίστηκαν. Όσο λιγότερη είναι η ελπίδα μου, τόσο περισσότερο είναι αβάσταχτη. Σοφό το σαφές. Αν γυρίζε ξανά ο άντρας που αγαπώ, μα τι σας νοιάζει εσάς? Αν θα ψοφήσω εγώ, αφήστε με λοιπόν κι εσείς, για να μπορώ τη νύχτα μόνη μου να τον ονειρευτώ.
Κι όμως αν γίνονταν και ξαναρχότανε, όλα θα λάμπανε, όλα θα γιόρταζαν. Νιώθω τα πόδια μου να τρεβουλιάζουνε. Κάθε στο σκέφτομαι. Μπαμπά. Μπρος μου να στέκει. Όχι τώρα, Κατερίνα, φύγε. Αν γύριζε. Φύγε, είπα, όχι τώρα. Φωτιές. Ο μπαμπάς για τη μαμά που είναι εκεί πάνω στεναχωριέται. Όχι, Κατερίνα μου, ένα τάνκερ σκέφτεται. Η Ήρμα είναι μαμά, όχι το τάνκερ. Πήγαινε να παίξει με τις κούκλες σου και μην ασχολείσαι με τα τάνκερ. Εγώ δεν θα γίνω ποτέ έτσι. Δεν θα κλάψω ποτέ για τίποτε και για κανένα. Και για μας. Ήρμα, η γλυκιά, κουρέλι στο βοριά. Ήρμα, η γλυκιά, που δεν υπάρχει. Ας το σταματήσει κάποιος. Ο έρωτας καπνός που χάνεται μακριά. Όχι, από εδώ. Έτσι. Και το ποτήρι του κρασιού πάντα δεξιά. Πάρε μου τηλέφωνο το γιο του Κομνηνού. Γιατί? Για να μάθω για την υγεία του. Τι θα πει γιατί. Για να του πω ότι αν τολμήσει να κάνει κακό στο κορίτσι μου, θα τον σκοτώσω με τα ίδια μου τα χέρια. Τι κακό δηλαδή μπορεί να της κάνει? Να την κοροϊδέψει, ξεροφών. Να την εκμεταλλευτεί. Τι σου έλεγα τόσες ώρες. Ηρεμήστε, κύριε, τι σας έπιασε? Φούντωση με έπιασε, φούντωση. Σκέφτομαι και φουντώνω. Και αντί να κάνω κάτι, πίνω μπράντι. Κατάλαβες. Πάρ' τον τώρα, σε παρακαλώ μου. Είμαι ζεστός για να του κατεβάσω τα καντήλια του. Γρήγορα, Μαρξενοφών, γρήγορα. Μισό λεπτό, κύριε, δεν είμαι χύτρα ταχύτητος. Δεν υπάρχει τέτοιο νούμερο, λέει. Α, το νούμερο. Άλλαξε νούμερο για να μην τον βρω, κατάλαβες. Γεια σε όλους. Γεια σου, μωρό μου. Ποιος άλλαξε νούμερο? Μυριάν, stand by me, σιωπηλή. Κάνω δουλειά τώρα, Για πάρ' τον σπίτι του. Ποιον παίρνετε? Τον Άγγελο Κομνηνό. Γιατί? Γιατί μου πήρε το κορίτσι μου, Μυριάν. Τι θα πει γιατί. Κάτι πρέπει να κάνω, να βράσω. Έλα, αγάπη μου, τώρα πώς κάνεις έτσι? Δεν την έκλεψε κιόλας. Μόνη της πήγε και παντρεύτηκε. Έλα, μην κάνεις πραγματικές κινήσεις. Κάτσε να το συζητήσουμε λιγάκι. Μυριάν, κάτσε ήσυχη, σε παρακαλώ. Εγώ δεν συζητάω. Εγώ αποφασίζω. Τον κύριο Άγγελο Κομνηνό. Ο κύριος Κομνηνός είναι με το γιότ στα νησιά. Να τον πάρετε στο ασύρματο του γιότ, άμα θέλετε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Λείπει με το γιότ στα νησιά. Ποια νησιά? Μπόρα Μπόρα. Δεν το διευκρίνησα. Γιατί δεν το διευκρίνησες? Τι νόημα έχει αν βρίσκεται στα Κανάρια, στα Μπαρμπέιτος ή στις Κυκλάδες? Ηρεμήστε, ηρεμήστε σας παρακαλώ. Η κόρη σας καλοπερνάει σε όποιο σύμπλεγμα νήσων κι αν βρίσκεται. Δεν έχει πυρετό. Καλά πάμε. Πού πάμε? Πω ντύρλα είναι αυτή, Σήμερα. Μια χαρά είσαι, σε λίγο θα είσαι καλύτερα. Το καλύτερο δεν παίζει. Πέρασε και έφυγε. Την ακούς? Τι ακούς? Πουλάκι ακούω. Και μια καρακάξα έρχεται συνέχεια στα αυτιά μου. Μύριαν, τι λένε. Γιατί πήγες στον όρμο του φεγγαριού? Καυτά φιλιά στην αμμουδιά. Τι λέει? Τίποτα, να τη σκεπάσουμε, χάνεται από τον πυρετό. Μεθυσμένη είναι, ό,τι θέλει λέει. Ποιος είναι μεθυσμένη? Να, είδες, όλοι μεθυσμένοι αυτή την ερώτηση κάνουν. Θα της δώσω εγώ κάτι και θα ξεμεθύσει. Καυτά φιλιά. Θέλω να τη φιλήσω. Όχι. Κανόνισε. Καλά, ποιος τη φίλησε και έπαθε παράκρουση? Εσύ τη φίλησες, ρε? Εγώ ρε, πας καλά? Το έχεις χάσει κι εσύ μου φαίνεται. Πάω κάτω εγώ. Πού πας ρε Πέτρο? Στον όρμο του φεγγαριού με τον Πέτρο ήσουν. Πέτρο χου. Ο Βουκόλος. Αυτό σε φίλησε?
στα χαλίκια, στα βότσαλα. Σαν μπράουνι με παγωτό. Αυτός καυτός, εγώ μπούζι. Μην πεις αλλά, με φτιάξες. Πού είσαι, Βράγγελε, πού είσαι, γιατί δεν με παίρνεις τηλέφωνο? Να σε πάρω να σου πω τι. Ότι με αγαπάς, ας πούμε. Αυτό το ξέρεις. Για την Κατερίνα θέλω να μάθω, Άγγελε, για την Κατερίνα. Υποτίθεται θα έπαιρνες της θάλασσας να ψάξεις να τη βρεις. Ναι, πήρα τις θάλασσες και όπως τις πήρα έτσι τις άφησα. Δεν υπάρχει κανένα νέο. Δεν είναι πουθενά. Τι θα πει δεν είναι πουθενά? Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Και εγώ τι θες να κάνω? Γύρισα όλο το Ιόνιο, δεν τη βρίσκω. Αν εμφανιστεί ξαφνικά στον πατέρα της, θα αποκαλυφθεί το ψέμα μας και τότε θα μας πάρει και θα μας σηκώσει. Γαμώτο! Τι έγινε? Αύριο θα είναι ξεμέθιστη, ζεστή και έτοιμη για νέες περιπέτειες. Κατάλαβα τι μας περιμένει. Αυτά τα συμπεράσματα έβγαλες? Έβγαλα κι άλλα. Δηλαδή? Ο όρμος του φεγγαριού είναι ιδανικός για να ορμάει κανείς. Τι εννοείς? Για τους Γάλλους, λέει. Τους έστειλαν να κυλιστούν στον όρμο του φεγγαριού για να κάνουν παιδί. Ο όρμος του φεγγαριού ενδείκνυται για στιγμές πάθους. Πέτρο? Τι λες, μωρέ? Άλλη ήπιες η λαλάς. Όχι, όχι, καλά τα λέει. Και η γιαγιά το έλεγε. Όσοι δεν έκαναν παιδιά, εκεί πήγαιναν. Δεν μπορεί να μην στο είχε πει ποτέ. Πάω, πρέπει να φύγουν οι Γάλλοι. Γεια σας, παιδιά, γεια. Πολύ περίεργη συμπεριφορά, Τι τρέχει με αυτήν? Έλα μου. Πάει γιατί πρέπει να φύγουν οι Γάλλοι. Πού είναι το περίεργο? Για την Κατερίνα, λέω. Τι τρέχει? Α, για την Κατερίνα λες. Τι τρέχει? Μη μου απαντάς με ερώτηση, τι τρέχει? Εγώ τρέχω, εξαιτίας της. Αυτό τρέχει, ρε Σιμίλτο. Αυτός που ήθελε να παντρευτεί την παράτησε και από τότε έπαθε watermania. Όπου βρει νερό, πέφτει. Και εσύ τραβάς χοντρό ζόρι με αυτήν, Εγώ? Γιατί? Τι με νοιάζει εμένα? Άκου τι λέει. Δεν πας καλά, μου φαίνεται. Θες να πεις κάτι και δεν το λες? Όχι, μην το πεις, Μίλτο, γιατί στο λέω από τώρα, είσαι λάθος, να το ξέρεις. Όπα, φρένο. Τραβάς χοντρό ζόρι γιατί την πήρες να σε βοηθήσει και αυτή δεν μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό της. Α, αυτό ναι, αυτό φυσικά. Πού πήγε το μυαλό σου και τα πήρες? Τι λες, Πέτρο μου? Στον όρμο. Απόψε δεν μπορούμε να βρεθούμε, Ανούλα μου. Καλά, Πέτρο μου. Θες να κάνω κάτι εγώ? Όχι, θα τα πούμε αύριο. Εντάξει. Καληνύχτα. Καληνύχτα, μωρό μου. There's so much craziness surrounding me. There's so much going on. It gets hard to breathe when all my faith has gone. You bring it back to me. Κατερίνα. Τη βρήκε πάλι στη θάλασσα. Ποια είναι η Κατερίνα? Η γυναίκα που έχει πάρει ο Πέτρος στην ονειροπαγίδα. Α, η Βουλγάρα. Ελληνίδα είναι. Ελληνίδα. Και τι έλεγε η Μαρούλα ότι δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα? Θα το έλεγε μεταφορικά. Τα μεταφορικά τι μαράνανε κι αυτήν? Πες, κυρά μου, τα πράγματα με το όνομά τους. Τι τη βρήκε να κάνει στη θάλασσα? Δεν ξέρω. Δεν λες πάλι καλά που δεν πνίγηκε? Ναι, σωστά. Γιατί αυτή άλλη δουλειά δεν κάνει, όλο πνίγεται. Καημένος ο Πέτρος. Τρέχει και δεν φτάνει. Δεν του φτάνουν όλα όσα έχει, έχει κι αυτή. Ας κάτσει να κάνει την αδερφή νοσοκόμα ο καημένος ο Πέτρος. Ας μην με έδιωχνε. Ποιος του φταίει? I'm not sure of my priorities when I've lost sight of where I'm meant to be, like holy water washing over me. You make it real for me, then I run into you, baby. Ο πατέρας μου. Δεν θα πετάξει αδιαφορία. Θα τα ακούσει μια και καλή.
Καλός μου. Μπρος. Αυτό που έκανες θα το πληρώσεις πολύ ακριβά. Κατερίνα. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Ποιος σου δίνει το δικαίωμα να μου φέρεις έτσι? Θα σου πω εγώ ποιος. Ο εγωισμός σου. Νομίζεις ότι έτσι θα με λυγίσεις, θα με εκμηδενήσεις? Αν δε θες να με δεις δυστυχισμένη, ηττημένη? Αν δε να γυρίσω πίσω εγώ να παραδοθώ, να ταπεινωθώ. Εγώ. Δεν στάπανε. Εγώ δεν μασάω. Τίποτα από όλα αυτά δεν πρόκειται να συμβεί. Και ξέρεις γιατί? Γιατί δεν σε έχω ανάγκη. Και θα στα αποδείξω. Μαύρα μάτια θα κάνεις να με δεις. Εσύ θα ταπεινωθείς. Γιατί μου το κάνεις αυτό, ρε κοριτσάκι μου? Ακούσε εκεί, δεν με έχει ανάγκη. Θα το πληρώσω πολύ ακριβά αυτό. Και τώρα θα πάρεις τηλέφωνο και θα με κλιπαρίσεις να γυρίσω πίσω. Πάρ' τηλέφωνο, γιατί δεν παίρνεις τηλέφωνο? Ορίστε, κλειστό το κινητό. Πάρ' τηλέφωνο. Τόσο καιρό δεν πήρες να δεις ούτε τι κάνω. Και τώρα πρέπει να βρίσεις και να απειλήσεις. Και μάλιστα από απόκρυψη. Τόσο καιρό δεν δίνεις δεκάρα για το τι κάνω. Πώς ζω, που βρίσκομαι. Το μόνο που κάνεις να κάνεις τη ζωή σου. Κοντεύω να πεθάνω εξαιτίας σου. Κοντεύω να πεθάνω εξαιτίας σου. Δεν στα πάνε καλά. Θα σε εκδικηθώ, κύριε. Και ξέρω και τον τρόπο. Τον εκδικηθεί, κύριε. Και ξέρει και τον τρόπο. Και με ποιον να τον εκδικηθεί? Με μένα? Μόνος σου μιλάς. Γι' αυτό μένει εδώ, λοιπόν. Για να εκδικηθεί αυτόν που την παράτησε. Αυτόν ο καρφάκι δεν του καίγεται και αυτή λιώνει. Και μένει εδώ για να τον εκδικηθεί. Καταλάβες, η κυρία? Με χρησιμοποιεί για να τα βρει με εκείνον. Όμως σε γελάσανε, κυρία μου. Σε γελάσανε. Πώς σε χρησιμοποιεί, βρε Πέτρο μου, εγώ δεν καταλαβαίνω. Τι κάνεις, Μαρούλα, καλά? Πέτρο, με κοροϊδεύεις? Όλα καλά. Έχουμε θέμα εδώ. Ρε εσύ, Πέτρο, μην ξηγέσαι έτσι. Και τη μία και την άλλη. Μην τα θες όλα δικά σου, τόσο ζόρι τραβάω για πάρτι σου. Θες αυγά μάτια σε φρικανισμένο ψωμί? Μπα. Κρίμα. Ρε Σπαγωνά, αν θες κάτι και δεν μπορείς να το έχεις, τι κάνεις? Τι θέλεις και δεν μπορείς να το έχεις? Δεν μιλάω για μένα, για ένα φίλο μου μιλάω. Καταρχήν, γιατί δεν μπορεί να το έχει? Κάτσε κάτω. Θα τα φάω εγώ τα αυγά. Φάτα, μωρέ. Δεν μπορεί να το έχει γιατί δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Όχι, μωρέ Παγώνα, δεν γίνεται, σου λέω. Το έχει κάποιος άλλος. Ας το πάρει από τον άλλον. Που αλάτι δεν έφερα. Βάζεις μετά. Και αν δεν μπορεί να το πάρει? Τότε είναι βλάκας. Παγώνα, μη μου μιλάς έτσι. Συγγνώμη για το φίλο σου, δεν λέμε. Μη μου μιλάς έτσι για το φίλο μου. Μιλτό, στη ζωή όταν θέλουμε κάτι πρέπει να το κυνηγάμε. Να κυνηγάς χαμένα όνειρα δεν λέει. Χαμένο είναι το όνειρο άμα δεν το πιστεύεις. Άτσα και πίτρια η Παγώνα. Η ζωή με έχει κάνει, Μίλτο μου. Αν μου φερότανε καλά, δεν θα μιλούσα ποιητικά. Θα ζούσα. Πες λοιπόν στο φίλο σου ότι αν θέλει να ζήσει, να βγει να κυνηγήσει. Κυνήγησέ την, Μίλτο. Όποια και αν είναι αυτή. Άκουσα καλά. Πήρε η Κατερίνα. Αφήστε κυρία, αφήστε. Πήρε, έβρισε, απείλησε, το κλείσε. Είπε που είναι. Είπα, πήρε, έβρισε, απείλησε, το κλείσε. Πού δεν ήμουν σαφής? Καλά βρε αγάπη μου, εντάξει. Με αυτά που κάνω, λέει, θέλω να την ταπεινώσω, που της πήρα τα λεφτά. Αυτό είπε. Όχι, αυτό το λέω εγώ, γιατί αυτό είναι. Αλλά δεν με έχει ανάγκη, σου λέει. Ακούς?
Είδες τότε. Μια χαρά περνάει με τον Κομνηνό. Όσο πολύ την έχει τυφλώσει ο έρωτας. Να δεις που αυτός τη στρέφει εναντίον μου. Όποιος στρέφεται εναντίον κάποιου θέλει να στραφεί. Δεν χρειάζεται να τον σκουντάει κανένας. Την έπαιρνα στο κινητό? Τίποτα. Το είχε κλειστό. Την έπαιρνες? Πω, το είχε κλειστό, κρίμα. Θέλει να με εκδικηθεί. Ποια? Η κόρη μου. Θέλει να με ταπεινώσει. Ποια? Η κόρη μου. Ηρεμήστε. Πάψε. Δεν τέλειωσε ακόμα. Δεν με έχει ανάγκη, σου λέει. Ακούς? Ποια? Η κόρη μου. Τώρα τέλειωσα. Έλα βρε αγάπη μου, σε έχω ανάγκη εγώ, η μπρούνα σου. Και δεν θα σε αφήσω να χαλιέσαι. Έλα βρε μωράκι μου, τόσο καιρό πια σε βλέπω και καταραίεις. Εγώ δεν σε παντρεύτηκα για να πενθήσω. Τι, πίεση στην πίεση, δεν άργει πολύ να γίνει το κακό. Και μετά εγώ τι θα κάνω? Την εύθυμη χείρα. Είδες ρε, είδες πόσο μ' αγαπάει το μωρό μου. Έχω συγκινηθεί από το μέγεθος. Μα φυσικά και σ' αγαπάω και θα είμαι δίπλα σου και θα σε στηρίζω για μια ζωή. Έλα τώρα μη στεναχωριέσαι, εγώ είμαι εδώ. Να κοριτσάκι μου, ναι. Μόνο εσύ μ' αγαπάς πραγματικά, έτσι, με αληθινά και ανιδιοτελή αισθήματα. Και εσύ. Και εσύ μ' αγαπάς, Ξενοφωνέλα, σε παρακαλώ, μη σε πιάνουν οι ζήλιες σου τώρα. Δεν είναι το προς τούτο το βλέμμα. Σε περιμένω στη φωλίτσα μας, μην αργήσεις. Είδες ρε το μωρό μου, ρε, πεθαίνει για μένα. Προσέχτε την έντονη σεξουαλική δραστηριότητα στην ηλικία σας, είναι δολοφονική. Αυτά τα λες τώρα γιατί την άκουσες να λέει ότι θα μ' αγαπάει μια ζωή, Με τόσο σεξ δεν τη βλέπω να κρατάει και πολύ. Έχεις το διάλογο, Ξενοφώνα. Μη με δεις να χαρώ λιγάκι, αμέσως να με ξενερώσεις. Έχεις το διάλογο, λοιπόν. Μύρια! Αν ακούγατε μια φορά, κύριε. Μ' ακούγατε? Ξαφνικά έγιναν όλα fucking bullshit. Όχι κι όλα. Τι απαθάνεται, Γέλια, είναι αυτό? Μου τι ζούσα τόσα χρόνια. Τελικά το κολλικό δεν είναι και τόσο άσχημο. Πάνω τον ουρό. Όχι έτσι. Lost and only you, just like heaven. Loves you now. Calms you down and shows you how to comply. Who's concerned? Για ποια θα ψωνίσουμε σήμερα? Τι θα πει για ποια θα ψωνίσουμε σήμερα? Κάθε φορά που έρχεσαι ψωνίζεις και για κάποια. Σήμερα για μένα. Θέλω αυτό το φανελάκι.
Τέλεια. Έφυγαν όλα. Το τελευταίο είναι. Έλα. Οκ. Knows exactly what you dare do. Who'll stand by you? Stand temperature high. Who'll be with you as your hammer stagger dies? Dear, don't leave me, my wretched memory. Ρε εσύ τι νούμερο μου δώσες? Αυτό είναι στενό. Έτσι φοριέται, στενό. Για να δω. Συγγνώμη, νόμιζα ότι το έχεις φορέσει. Αφού είναι μικρό. Βάλτε το να το δούμε. Κάτσε να σε βοηθήσω. Ορίστε. Τέλειο. Σ' αρέσει? Ναι, λίγη υπομονή ήθελε. Το ότι θα φορέσω αυτό το φανελάκι. Σ' αρέσει? Γιατί? Είσαι σεξι. Για ποιον? Για τις γυναίκες. Αυτό δεν είναι το ζητούμενό σου. Αυτό νομίζεις? Αυτό δεν είναι. Δεν απαντάς. Ούτε κι εσύ. Αν απαντήσω μπορεί και να μην σ' αρέσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μου αρέσει. Σιγά, τι θα πεις? Ποτέ δεν ξέρεις. Πες το λοιπόν. Όχι. Τι όχι? Όχι, δεν το πάρω. I'm so happy to be loved. Throw me down and light me there. 'Cause I'm an awful mess. I haven't to care. Καλημέρα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Γιατί πού θα έπρεπε να είμαι? Πήγαινε μέσα. Χθες ήσουν παγωμένη και μεθυσμένη. Και εσύ ζεστός και ξεμέθιστος. Θέλεις να το συζητήσουμε αυτό? Αυτό θέλω να το ζήσουμε. Το είπα. Δεν πας καλά μου φαίνεται. Δεν πάω καλά σου φαίνεται? Δεν υπάρχει τίποτα να ζήσουμε, κορίτσι μου. Και αυτό που έγινε χθες? Χθες είχες πιει. Ναι, αλλά τώρα είμαι καλά. Αν είσαι καλά, κάνε καμιά δουλειά. Και τι? Τι? Για να κάνεις δουλειές δεν βρίσκεσαι εδώ? Συγγνώμη, αλλά χθες έκανες κάτι στην παραλία. Μήπως θες να κάνεις ένα rewind, να σου θυμίσω? Έκανα. Νομίζω ότι εσύ πρέπει να θυμηθείς, όχι εγώ. Έλα, σήκω, αναστάτωσε σε όλο τον κόσμο. Και σένα? Και εμένα. Πόσο? Έλα, πάμε να φύγουμε. Πόσο ως αναστάτωση? Πολύ. Φοβήθηκα, μην έπαθες κακό. Δεν πάθα. Ναι, εντάξει, εγώ έκανα. Αλλά μετά στο δωμάτιο εσύ με φίλησες και μου είπες ότι νοιάζεσαι για μένα. Ήσουν άρρωστη και απογοητευμένη. Πολύ επίσης το έκανες? Δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν, δεν μπορεί να έχω κάνει τόσο λάθος. Εδώ έκανες λάθος με τον άντρα που πήγες να παντρευτείς. Τέλος πάντων, να σε τα λάθη και πιάσεις καμιά δουλειά. Συγγνώμη, ποιος νομίζεις ότι είσαι? Εγώ μπορεί να μην ξέρω ποιος είμαι, αλλά σίγουρα δεν είμαι λύση για δυστυχισμένες. Όχι, δεν είναι έτσι. Κοίτα. Δηλαδή, εγώ αισθάνομαι... Οπα, κόφτω. Όχι, δεν το κόβω. Και μόνο που κατάφερα να το πω είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Ποιο? Το ότι εγώ νιώθω για σένα. Εσύ νιώθεις για μένα? Ναι. Θέλω εμείς οι δύο να... Εγώ πάλι δεν θέλω εμείς οι δύο να.
Τι? Δεν μου κάνεις, κορίτσι μου. Τι θες τώρα, με το ζόρι? Τι είπες, δεν σου κάνω. Δεν ενδιαφέρομαι. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Πώς το λένε? I put on my gloves tonight, pull onto the road to San Badoo. They remind me of hustlers, confidence men and you. Δάκρυ. Έχω να δω δάκρυ 20 χρόνια. Τι ρόλο ακριβώς βαράς εσύ εδώ μέσα? Τι εννοείς? Επειδή σε βλέπω ξαφνικά με το ταψί σου. Θα συνηθίσει την ιδέα, καλή μου. Θα με βλέπει συχνά. Πολύ σύντομα θα μείνω εδώ.